Με την πιο γιορτινή τους διάθεση και οπλισμένη με την απαιτούμενη υπομονή, αφού υπάρχουν στιγμές που στους εμπορικούς δρόμους επικρατεί το αδιαχώρητο, οι κριτικοί προετοιμάζονται για το πρωτοχρονιάτικο ρεβεγιόν. Είναι πολύ γιορτινά, η κίνηση ικανοποιητική. Τώρα από εκεί και πέρα ο καθένας με τη δύναμη που έχει κάνει τις αγορές του. Πάρουμε δωράκια, θα δουν τα παιδιά την αγορά που είναι στολισμένη, που έχει κόσμο που είναι ωραία. Είναι καλά. Βλέπω πολύ κόσμο, είναι θετικό αυτό. Η κίνηση στα καταστήματα του Ηρακλείου κορυφώνεται λίγες ώρες πριν ξεκινήσει η αντίστροφη μέτρηση για την έλευση της νέας χρονιάς. Περισσότερο πήραν πράγματα για τα παιδιά. Πιο πολύ. Έτσι κι αλλιώς οι γιορτές είναι για τα παιδιά. Τώρα αφήσαμε τα τελευταία δωράκια για τους αγαπημένους μας, για τους δικούς μας. Ψωνίζω από τοπικά, από μικρά καταστήματα για να τα υποστηρίξουμε, όχι σε πολύ καταστήματα, να πω την αλήθεια, σε μεγάλα. Γι' αυτό επιλέγουμε ό,τι χρειάζονται τα παιδιά. Δώρα για μικρούς και μεγάλους έχουν την τιμητική τους, όσο ρούχα και παπούτσια, αλλά και απαραίτητα είδη για το γιορτινό τραπέζι. Στους γονείς μας κάτι πιο τρυφερό, πιο οικογενειακό. Στους φίλους κάτι εξίσου όμορφο. Αυτό κυρίως. Έχει πολλή κίνηση. Έχει κόσμο. Έτσι όλα τα καταστήματα καταγράφουν πωλήσεις ρεκόρ. Παραδοσιακά το τέλος κάθε χρονιά συνοδεύεται με κύκλο εργασιών που αγγίζει ακόμη και το 60% του ετήσιου τζίρου των εμπορικών επιχειρήσεων. Έχουμε πάρει και εμείς, έχουμε διαλέξει και για τους άλλους προς το παρόν κάνουμε βόλτες. Τι διαλέξατε? Παπούτσια, ρούχα, βιβλία. Εμείς πήραμε κάτι μπουφάν, παπούτσια, βιβλία, τέτοια. Καλή χρονιά σε όλους, υγεία, δύναμη και όριμες αποφάσεις γενικώς. Τιμές τσιμπημένες σε αρκετά είδη διέκριναν σήμερα στην αγορά του Ηρακλείου καταναλωτές, αλλά και ευκαιρίες για να προμηθευτούν ό,τι ήθελαν σε οικονομικότερες τιμές. Μπορείς να επιλέξεις από παντού, από το πιο χαμηλή τιμή μέχρι το πιο υψηλή. Υπάρχει διαθεσιμότητα στην αγορά. Τιμές ήταν όπως είναι πάντα, εντάξει, πήραμε πορτοφόλια, κοσμήματα, βιβλία. Τις ευχές σας. Καλή πρωτοχρονιά, με ειρήνη. Αλλά οι τιμές έχουν ανέβει, δηλαδή τον τελευταίο μήνα νομίζω ότι είναι αισθητή η διαφορά. Αλλά βλέπω ότι ο κόσμος ψωνίζει, οπότε... Πολλοί ήταν και σήμερα οι επισκέπτες από άλλες περιοχές της Κρήτης και της Ελλάδας που συνδύασαν τελευταίες αγορές με βόλτα στο κέντρο της πόλης, καφέ και φαγητό, απολαμβάνοντας τη γιορτινή όψη του Ηρακλείου. Πολύ ωραία, γιορτινή ατμόσφαιρα, ωραίο στολισμός. Εγώ δεν είμαι και από το Ηράκλειο, είμαι από την Αθήνα. Πολύ ωραία. Σε όλο τον κόσμο υγεία. Υγεία, υπομονή και ευτυχία πάνω απ' όλα, παιδιά. Καλή χρονιά, να έχουν τύχη, υγεία.